Τα πρώτα 29 τέτοια κτίρια, μεγαθύρια, κτίρια κτήμα του ελληνικού λαού δηλαδή, πουλήθηκαν για πόσο λεπτά. 600 εκατομμύρια είναι αυτά που χάσαμε τον ελληνικό φόρο κατά του πετρελαίου. Για 261 εκατομμύρια χάσαμε τα 29 αυτά κτίρια. Για 261 εκατομμύρια. Σκεφτείτε ότι το επίδομα που λέω ότι είναι διαθέσιμο αδιάθετο προς το παρόν προς τους πολίτες, γιατί δεν έχουν διαδικασία, δεν έχουν πληρούν τους όρους για να πάρουν το επίδομα, αυτή τη στιγμή 400 εκατομμύρια. Θα μπορούσαν να το φάνε διαθέσεις στους πολίτες. Προς τι δηλαδή να πουλήσουμε όλα μας την υπουργεία. Και αυτά τα πρώτα που πουλήθηκαν. Η συνέχεια. Μία ερώτηση. Θα κάνουμε. Θα ξέρουμε ποιο θα πει αυτό το κτίριο. Πολύ ωραία. Μήπως θα πήραν οι ίδιοι οι κοιτάμους να τεμπώνουν τον πετρελαίο. Πολύ ωραία. Θα σας στεναχωρήσω σήμερα. Θα οργιστούμε μαζικώς. Αλλά και αυτό έχει την αξία του όταν αυτή η αγανάκτηση μπορεί να εκφραστεί και να εκφραστεί όχι με τρόπους απολύτικους, αλλά με τρόπους που να αποφευθούμε στα αρμόδια όργανα, να ξυπνήσουμε τους συμπολίτες μας και να πάμε όλοι μαζί, να γνωρίζουμε τι συμβαίνει και να μην παρανοιχιαζόμαστε ότι αυτό είναι αποκρατικοποίηση και ότι αυτό είναι ένα τρόπος αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας. Ξεπούλημα είναι. Γι' αυτό μιλάμε. Ποιοι λοιπόν τα πήραν. Δύο εταιρείες τις πήραν τα κτίρια αυτά. Η μία είναι η θυγατρική της Εθνικής, λέγεται Εθνική Παγκαία, και άλλη είναι η θυγατρική της Eurobank, της γνωστής Eurobank, και λέγεται Eurobank Properties. Τα μοιραστήκανε λοιπόν. Με τι καθεστώς, λέει κάποιος, μα το Υπουργείο Πολιτισμού το πήραμε, θα είναι Υπουργείο Πολιτισμού, ναι. 261 εκατομμύρια πουλήθηκαν. Με τη λογική, λένε, το λένε και με αγγλικούς όσο δεν το καταλαβαίνουμε εμείς εδώ, λένε sale and lease back. Τι σημαίνει? Το πουλάω και το ξαναμισθώνω ο ίδιος. Το πουλάω σαν δημόσιο και το ξαναμισθώνω σαν δημόσιο. Αν το μίσθωνα με έναν τρόπο που θα τα μισθώματα αυτά θα κάνω μία απόσβεση του κεφαλαίου των 260 εκατομμυρίων σε 30-40-50 χρόνια, θα έλεγε κάποιος, κλείσαμε τώρα 5 τρύπες, και σε 45 χρόνια που θα πληρώνουμε, μετά δεν έχει ο Θεός, βλέπουμε τι και κάνουμε. Δεν είναι όμως αυτά τα πράγματα. Καταρχήν, όποια χρήματα δεν μπορεί να κλείσουν τις δικές μας τρύπες. Ή μάλλον όχι αυτές που θεωρούμε εμείς δικές μας. Δηλαδή να κλείσουμε κοινωνική πολιτική, ταμεία τα οποία από τις περικοπές έχουν μείνει χωρίς χρήματα για συντάξεις, οτιδήποτε άλλο. Όλα αυτά τα χρήματα πάνε και τα αδανικά προς τους τρύπους. Και με τι όρους. Με μίσθωμα περίπου 10% των χρόνων. Τι σημαίνει αυτό. Σε 10 χρόνια ο επενδυτής θα έχει πάρει το κεφάλαιο του όλο πίσω και τα επόμενα 100 χρόνια θα κερδοσκοπήσει το βάρος του ελληνικού λαού. Σκεφτείτε δηλαδή για παράδειγμα, η Eurobank Properties τα κίνητα τα οποία πήρε κόστησαν 145 εκατομμύρια και τα νίκια στο ελληνικό δημόσιο πάλι με 15 εκατομμύρια το χρόνο. Ποιος λοιπόν από εμάς δεν θα είναι όμως μια πολύ καλή επένδυση να αγοράσει ένα διαμέρισμα 150.000 ένα μέσο διαμέρισμα στις καλές εποχές για να κάνει 150 τετραγωνικά που κόστησε τόσο, τώρα ας μην πούμε πόσο κοστίζει και να το νοικιάζει 15.000 το χρόνο. Όλοι θα το θέλανε. Σε μια δεκαετία θα έχει κάνει απόσβεση. Θα ήταν καλά να μην έτσι τα πράγματα. Υπάρχει πάλι δυσάρεστο ότι την Εθνική Παγκαία με το που αγόρασε τον όλο αυτό το χαρτοφυλάκιο και απέκτησε ένα δις και πάνω το χαρτοφυλάκιο της αξία, την αγόρασε την Εθνική Παγκαία η Ολλανδική εταιρεία Εβραϊκών Συμφερόντων, η Ινβέλ, όπου μετά το μέτοχό της είναι ο πλουσιότερος άνθρωπος του Ισραήλ. Με το που έγινε η αγορά λοιπόν. Αντίστοιχα, τη Eurobank Properties την αγόρασε ένα καναδικό found, συνεταιρισμό συμφερόντων δηλαδή, η Fairfax. Δηλαδή τι βλέπουμε ότι δεν είναι ότι θα μείνουν σε κάποιες εταιρείες που έστω μέσα στον τόπο μας και θα κερδοσκοπήσουν σε βάρος μας, αλλά θα διαχειριστούν κεφάλαια εδώ. Αμέσως μέσα πουλήθηκαν. Ας μας κάνει εντύπωση λοιπόν αν κάποια στιγμή μετά από τις εξαγορές των τραπεζών από την Πειραιώς, από τον όμιλο Πειραιώς, κάποια στιγμή η Πειραιώς θα γίνει πούτες για παράδειγμα.
Θεωρώ, μα τι γίνεται, εμείς εθνικοποιήσαμε το χρέος, κάναμε κεφαλοποίηση στις τράπεζες, το χρέος δεν έχει υπομειστεί η σημερινή Ελλάδα, οι σημερινοί Έλληνες πολίτες και οι επόμενες γενιές, τουλάχιστον 2-3-5 σε βάθος χρόνου. Και κάποια στιγμή οι τράπεζες πολλούνται σε ξένα συμφέροντα.